Όλα αυτά που ξέρουμε για τη σύγχρονη τεχνητή νοημοσύνη, τα chatbots, οι γεννήτριες εικόνων, τα πάντα. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν από μία και μοναδική δημοσίευση. Μια ιδέα τόσο επαναστατική που άλλαξε κυριολεκτικά τον ρου της τεχνολογίας για πάντα. Για πάμε λοιπόν να δούμε πώς έγινε όλο αυτό. Ας το σκεφτούμε λιγάκι. Ο σκύλος δάγκωσε τον άνθρωπο από τη μία, ο άνθρωπος δάγκωσε τον σκύλο από την άλλη. Για εμάς η διαφορά είναι προφανής, αλλά για μια μηχανή οι λέξεις είναι ακριβώς οι ίδιες. Το πώς θα καταλάβει ποιος έκανε τι σε ποιον, αυτό εξαρτάται αποκλειστικά από τη σειρά και τη σχέση μεταξύ τους. Αυτό ακριβώς το απλό πρόβλημα ήταν ένα τεράστιο εμπόδιο για την τεχνητή νοημοσύνη για δεκαετίες ολόκληρες. Κι όμως η απάντηση βρίσκεται σε μία και μοναδική επαναστατική ιδέα του 2017. Μια ιδέα που άλλαξε όλα όσα νομίζαμε ότι ξέραμε για την νοημοσύνη των μηχανών. Σκεφτείτε το. Πριν από το 2017, η πρόοδος στην τεχνητή νοημοσύνη ήταν σταδιακή, ξέρετε, βήμα-βήμα. Μετά έγινε εκρηκτική. Ο λόγος που βρισκόμαστε σήμερα εδώ, σε αυτή την εποχή της δημιουργικής τεχνητής νοημοσύνης, είναι εξαιτίας μιας και μόνο δημοσίευσης που τα αμφισβήτησε όλα. Αυτή εδώ είναι η πρόταση κλειδί. Προέρχεται από μια ερευνητική εργασία με έναν απλό αλλά απίστευτα τολμηρό τίτλο. Attention is all you need. Οι συγγραφείς, μια ομάδα από την Google, δεν έκαναν απλώς μια βελτίωση στην υπάρχουσα τεχνολογία. Όχι, βασικά την πέταξαν στα σκουπίδια και ξεκίνησαν από το μηδέν. Λοιπόν, για να καταλάβουμε γιατί αυτή η ιδέα ήταν τόσο ριζοσπαστική, πρέπει πρώτα να δούμε πώς λειτουργούσε η τεχνητή νοημοσύνη πριν το 2017. Ας ρίξουμε μια ματιά στον, ας πούμε, παλιό κόσμο των γλωσσικών μοντέλων. Πριν το 2017, λοιπόν, τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης για τη γλώσσα κυριαρχούνταν από τα λεγόμενα αναδρομικά νευρονικά δίκτυα, ή RNNs. Αυτά ήταν οι βασιλιάδες τότε. Και η λογική τους ήταν απλή και φαινόταν και έξυπνη. Επεξεργάζονταν τη γλώσσα με τον ίδιο τρόπο που την διαβάζουμε κι εμείς. Δηλαδή, διαδοχικά, μία λέξη τη φορά. Και εδώ ακριβώς κρυβόταν το πρόβλημα. Ο παλιός τρόπος, τα RNNs, ήταν διαδοχικός, αργός και το χειρότερο, ξεχνούσε το πλαίσιο. Ο νέος τρόπος, οι Transformers, παράλληλος, γρήγορος και βλέπει τα πάντα. Αυτή η διαδοχική προσέγγιση των RNNs, παρόλο που ακουγόταν λογική, είχε τεράστιους περιορισμούς. Ήταν λες και προσπαθούσες να καταλάβεις μια ολόκληρη εικόνα, κοιτάζοντάς την μέσα από μια κλειδαρότρυπα. Για να το φανταστούμε. Βήμα πρώτο. Μπαίνει η πρώτη λέξη. Το μοντέλο την επεξεργάζεται. Βήμα δεύτερο. Μπαίνει η δεύτερη λέξη και το μοντέλο προσπαθεί να θυμηθεί την πρώτη. Βήμα τρίτο. Μπαίνει η τρίτη λέξη και η μνήμη της πρώτης λέξης αρχίζει να ξεθοριάζει. Μέχρι να φτάσουμε στο τέλος μιας μεγάλης πρότασης, το πλαίσιο έχει σχεδόν χαθεί. Οι συνδέσεις μεταξύ λέξεων που ήταν μακριά η μία από την άλλη, ήταν σχεδόν αδύνατο να διατηρηθούν. Και κάπου εκεί έρχεται η επανάσταση της προσοχής. Η λύση στο πρόβλημα της κλειδαρότρυπας δεν ήταν να φτιάξουμε, ξέρετε, καλύτερη μνήμη. Ήταν να γκρεμίσουμε τελείως τον τοίχο. Οι ερευνητές έθεσαν ένα πραγματικά ριζοσπαστικό ερώτημα. Και αν σταματήσουμε να επεξεργαζόμαστε λέξη προς λέξη, τι θα γίνονταν αν το μοντέλο μπορούσε να δει κάθε λέξη ταυτόχρονα? Αυτή ήταν η ερώτηση που άλλαξε τα πάντα. Αντί να διαβάζει σηριακά, τι θα συνέβαινε αν το μοντέλο μπορούσε να απλώσει όλες τις λέξεις μιας πρότασης σε ένα τραπέζι και να τις εξετάσει όλες μαζί, κατανοώντας αμέσως τις σχέσεις μεταξύ τους? Και αυτή είναι η κεντρική ιδέα. Ονομάζεται αυτοπροσοχή. Είναι ένας μηχανισμός που επιτρέπει σε ένα μοντέλο να σταθμίζει τη σημασία όλων των άλλων λέξεων σε μια πρόταση για οποιαδήποτε δεδομένη λέξη. Και όλα αυτά ταυτόχρονα. Για κάθε λέξη, το μοντέλο ρωτάει ποιες άλλες λέξεις σε αυτή την πρόταση είναι πιο σημαντικές για να καταλάβω το δικό σου νόημα. Και το κάνει αυτό για κάθε λέξη, παράλληλα. Έτσι απλά το πλαίσιο δεν χάνεται ποτέ. Και γιατί κερδίζει κατά κράτος η αυτοπροσοχή? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, συνδέει όλες τις λέξεις με σταθερό αριθμό πράξεων. Αυτό επιτρέπει μαζική παραλληλοποίηση, δηλαδή γίνονται πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Το αποτέλεσμα, τεράστια ταχύτητα. Επίσης, κάνει την εκμάθηση των σχέσεων μεταξύ μακρινών λέξεων παιχνιδάκι. Σκεφτείτε το. Ένα RNN χρειάζονταν νη βήματα για μια πρόταση με νη λέξεις. Η αυτοπροσοχή χρειάζεται μόνο ένα. Αυτό σήμαινε ότι τα μοντέλα μπορούσαν πλέον να εκπαιδευτούν σε τεράστια σύνολα δεδομένων πολύ πιο γρήγορα. Και το πιο σημαντικό,
Η απόσταση μεταξύ των λέξεων έπαψε να έχει σημασία. Το μοντέλο μπορούσε να συνδέσει την πρώτη λέξη με την τελευταία το ίδιο εύκολα. Εντάξει, η ιδέα του να βλέπουμε όλες τις λέξεις ταυτόχρονα είναι πολύ δυνατή. Αλλά πώς λειτουργεί στην πράξη? Ας δούμε λίγο τους μηχανισμούς που κάνουν τους Transformers να κατανοούν τη γλώσσα. Λοιπόν, ο πυρήνας της προσοχής είναι το ερώτημα, το κλειδί και η τιμή. Ακούγεται τεχνικό, αλλά ας το δούμε με μια ωραία αναλογία. Το ερώτημα είναι μια λέξη που ψάχνει να καταλάβει τον εαυτό της. Ψάχνει για τα πιο σχετικά κλειδιά, δηλαδή όλες τις άλλες λέξεις. Και όταν τα βρει, ανακτά τις σωστές τιμές, δηλαδή το πλαίσιο και το νόημα που χρειάζεται. Φανταστείτε έναν βιβλιοθηκονόμο. Μια λέξη, το ερώτημα, τον ρωτάει κάτι. Ο βιβλιοθηκονόμος κοιτάζει τις ετικέτες, τα κλειδιά σε όλα τα βιβλία λέξεις και δίνει πίσω το περιεχόμενο, τις τιμές, από τα πιο σχετικά. Και αυτό γίνεται ταυτόχρονα για κάθε λέξη. Αλλά δεν σταματάμε εδώ. Το μοντέλο προχωράει στην πολυκεφαλική προσοχή. Τι σημαίνει αυτό? Βασικά, δημιουργεί 8 παράλληλες κεφαλές προσοχής. Σαν να μην έχεις έναν βιβλιοθηκονόμο, αλλά μια ολόκληρη ομάδα ειδικών. Κάθε κεφαλή διαβάζει την πρόταση εστιάζοντας σε κάτι διαφορετικό. Μία στη γραμματική, άλλη στα υποκείμενα και τα αντικείμενα, και στο τέλος όλα αυτά τα ευρήματα συνδυάζονται. Το αποτέλεσμα, μία απίστευτα πλούσια και πολυεπίπεδη κατανόηση. Υπήρχε όμως ένα θέμα. Αν το μοντέλο βλέπει όλες τις λέξεις ταυτόχρονα, πώς ξέρει τη σειρά τους? Εδώ μπαίνει η κωδικοποίηση θέσης. Αφού λοιπόν χάνεται η σειρά, χρειάζεται ένας τρόπος να την ξέρουμε. Η λύση ήταν απλή και ταυτόχρονα ιδιοφυής. Η κωδικοποίηση θέσης είναι σαν να προσθέτουμε έναν μοναδικό αριθμό σελίδας σε κάθε λέξη. Πριν ξεκινήσει η διαδικασία, το μοντέλο βάζει σε κάθε λέξη μία μικρή μαθηματική ετικέτα που λέει απλά «Εσύ είσαι η πρώτη λέξη, εσύ η δεύτερη, οκ. Πρόβλημα λύθηκε». Και κάπως έτσι φτάνουμε σε μια νέα εποχή για την τεχνητή νοημοσύνη. Με όλη αυτή τη θεωρία ήρθε η ώρα της κρίσης. Λειτουργήσε τελικά αυτή η αρχιτεκτονική Transformer? Η απάντηση ήταν ένα εκοφαντικό ναι. Ένα ναι που άλλαξε το παιχνίδι για πάντα. Ο Transformer δεν ήταν απλώς λίγο καλύτερος. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Ήταν ένα μνημειωδές άλμα προς τα εμπρός, τόσο σε ποιότητα όσο και σε αποδοτικότητα. Δεν μιλάμε για μια σταδιακή βελτίωση. Μιλάμε για μια αλλαγή παραδείγματος. Τα αποτελέσματα ήταν τόσο καλά που έμοιαζαν σχεδόν απίστευτα. Για να δούμε και τα στοιχεία. Εδώ έχουμε μια απλοποιημένη σύγκριση από την ίδια τη δημοσίευση. Η δοκιμασία είναι η μετάφραση από τα αγγλικά στα γερμανικά και η βαθμολογία λέγεται Bleu. Με απλά λόγια, όσο πιο ψηλά, τόσο το καλύτερο. Το προηγούμενο καλύτερο μοντέλο, που ήταν μάλιστα συνδυασμός πολλών μοντέλων μαζί, είχε πιάσει μια συγκεκριμένη βαθμολογία. Και μετά ήρθε ο μεγάλος Transformer. Το μοντέλο Transformer πέτυχε μια βελτίωση πάνω από 2 μονάδες BLU. Τώρα, αυτός ο αριθμός μπορεί να μην λέει πολλά σε κάποιον εκτός του χώρου, αλλά στον κόσμο της μηχανικής μετάφρασης, μια βελτίωση 2 ολόκληρων μονάδων δεν είναι απλά μεγάλη. Είναι ένα κολοσσαίο άλμα. Και το πιο εντυπωσιακό, το πέτυχε ένα και μόνο μοντέλο. Ξεπέρασε ακόμα και τα σύνολα, που ήταν συνδυασμοί πολλών παλαιότερων μοντέλων που δούλευαν μαζί. Ένας Transformer ήταν καλύτερος από μια ολόκληρη ομάδα. Και μετά υπάρχει και το θέμα της ταχύτητας εκπαίδευσης. Τα προηγούμενα μοντέλα ήθελαν πολλές μέρες. Ο βασικός Transformer μόλις 12 ώρες. Ο μεγάλος 3,5 ημέρες. Ενώ τα κορυφαία μοντέλα πριν χρειάζονταν εβδομάδες και τεράστια υπολογιστική ισχύ, το βασικό μοντέλο Transformer πέτυχε κορυφαία αποτελέσματα σε μόλις μισή μέρα, χρησιμοποιώντας 8 GPUs. Αυτή η απίστευτη αποδοτικότητα είναι που άνοιξε τον δρόμο για τη δημιουργία των γιγαντιαίων γλωσσικών μοντέλων που έχουμε σήμερα. Άρα, ποια είναι η κληρονομιά του Transformers? Λοιπόν, έγινε το θεμέλιο για τα περισσότερα σύγχρονα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Επέτρεψε την ύπαρξη των μεγάλων γλωσσικών μοντέλων όπως το GPT και το BARD. Απέδειξε ότι για την κατανόηση της γλώσσας, η προσοχή, το attention, μπορεί να είναι το μόνο που χρειάζεται. Και έδειξε ότι μερικές φορές οι πιο απλές αρχιτεκτονικές είναι και οι πιο ισχυρές. Κάθε φορά που χρησιμοποιείτε το ChatGPT, το Gemini ή οποιοδήποτε άλλο προηγουμένο γλωσσικό εργαλείο, στην καρδιά του βρίσκεται η αρχιτεκτονική του Transformer. Αυτή η δημοσίευση του 2017 δεν ήταν απλά ένα βήμα, ήταν η σπίθα που πυροδότησε τη μεγάλη έκρηξη της σύγχρονης τεχνητής νοημοσύνης. Ο Transformer έδειξε ότι μια νέα οπτική μπορεί να επαναπροσδιορίσει έναν ολόκληρο τομέα. Και αυτό μας αφήνει με μια σκέψη. Ποια θεμελιώδη παραδοχή που έχουμε σήμερα περιμένει απλώς να ανατραπεί?
Η ιστορία αυτή μας διδάσκει κάτι βαθύτερο. Οι μεγαλύτερες επαναστάσεις δεν έρχονται από μικρές βελτιώσεις, αλλά από την τόλμη να αμφισβητήσουμε τις πιο βασικές μας παραδοχές. Η επεξεργασία λέξη προς λέξη φαινόταν κάποτε αδιαμφισβήτητη. Αποδείχθηκε ότι ήταν απλώς ένας στίχος που περίμενε να γκρεμιστεί. Και αυτό μας αφήνει με μια βεβαιότητα. Η επόμενη μεγάλη έκρηξη κρύβεται πιθανότατα στην αμφισβήτηση της ιδέας που σήμερα θεωρούμε την πιο αυτονόητη.